Του Διοικητικού Συμβουλίου του Σωματείου Εργαζομένων στον ΟΑΣΤ, είμαι οδηγός. Η σημερινή παράσταση διαμαρτυρίας γίνεται στο πλαίσιο της τάσης εργασίας που έχει προκηρύξει το Σωματείο μας και έχει να κάνει τόσο με την αδιαλαξία της κυβέρνησης στο θέμα της υπογραφής της Συλλογικής Σύμβασης Εργασίας, όσο και με το επερχόμενο νομοσχέδιο του Υπουργείου Μεταφορών για την οριστική ιδιωτικοποίηση της συγκοινωνίας της πόλης μας. Εμείς από την πλευρά μας βάζουμε τα ζητήματα ως εξής. Καταρχήν είναι απαράδεκτο ο λαός που πληρώνει αυτή τη συγκοινωνία. Σήμερα η συγκοινωνία που εκτελούν τα κτέλ είναι περίπου στα 24 εκατομμύρια ευρώ το χρόνο η αποζημίωση. Αυτό με το νέο νομοσχέδιο, με την πρόταση του ΟΣΕΘ, απογειώνεται στα 65 εκατομμύρια. Άρα λοιπόν έχουμε ένα τριπλασιασμό του ποσού της αποζημίωσης. Το δεύτερο ζήτημα είναι οι εργαζόμενοι δεύτερης ταχύτητας και τρίτης ταχύτητας. Γιατί όπως γνωρίζετε, είναι άλλο το καθεστώς των εργαζομένων στον ΟΑΣΤ με αορίστου σύμβαση, άλλο το καθεστώς των εργαζομένων στα κτέλ και άλλο το καθεστώς των εργαζομένων που μπήκαν στον ΟΑΣΤ πρόσφατα, που είναι εργαζόμενοι β' κατηγορίας, αφού δεν τους αναγνωρίζεται τόσο η προϋπηρεσία και εργάζονται με 8 μήνες συμβάσεις ορισμένου χρόνου. Και φυσικά η συλλογική σύμβαση, την οποία κολυσιεργεί η κυβέρνηση εδώ και μήνες, με αναβολές από εβδομάδα σε εβδομάδα και από μήνα σε μήνα, με αποτέλεσμα να έχει λήξει η μετενέργεια και να μην έχουμε σήμερα συλλογική σύμβαση. Εμείς σαν εργαζόμενοι στηρίζουμε τους συναδέλφους μας τόσο για την μονιμοποίησή τους με συμβάσεις αορίστου χρόνου, αναγνώριση της προϋπηρεσίας τους, των 150 νέων συναδέλφων που βάζουν πλάτη για τη συγκοινωνία, και παλεύουμε φυσικά για συλλογικές συμβάσεις με ουσιαστικές αυξήσεις, όχι μόνο των εργαζομένων στον ΟΑΣΤ, αλλά και γενικά για όλους τους εργαζόμενους που δεν έχουν συλλογική σύμβαση και για αύξηση των μισθών μας. Επίσης, στο κομμάτι της συγκοινωνίας, για έναν κρατικό δημόσιο φορέα, στον οποίο θα εντάσσονται όλα τα μέσα τα συγκοινωνιακά, όλοι οι εργαζόμενοι με μόνιμα και σύγχρονα δικαιώματα, και από τον οποίο φυσικά θα λείπουν οι ιδιώτες, γιατί υπάρχει και μια πρόσφατη τροπολογία, αριθμός 152 κάθετος 9, με ημερομηνία 24 Τετάρτου 2024, η οποία κατατέθηκε σε νομοσχέδιο του Υπουργείου Υγείας και η οποία επί της ουσίας τι λέει? Ότι θα αγοράζει ο ΟΣΕΘ και ο ΑΣΑ, είναι για περιοχές ευθύνης ο ΑΣΑ και ο ΟΣΕΘ, θα αγοράζει ο ΑΣΑ και ο ΟΣΕΘ συγκοινωνιακά μέσα, λεωφορεία και ό,τι άλλο, και θα τα παραχωρεί στους φορείς παροχής συγκοινωνιακού έργου. Ποιοι είναι οι φορείς παροχής συγκοινωνιακού έργου σήμερα? Δεν είναι μόνο ο ΟΑΣΤ, είναι τα κτέλ ή αύριο μεθαύριο κάποιος ιδιώτης ανάδοχος. Άρα λοιπόν τι θα γίνεται? Με τα χρήματα του ελληνικού λαού θα αγοράζονται λεωφορεία και θα μπορεί ο ΟΣΕΘ να τα παρέχει σε οποιοδήποτε πάροχο, δηλαδή στους ιδιώτες. Αυτή είναι η λεγόμενη ελεύθερη οικονομία και οι διάφοροι επενδυτές οι οποίοι θα έρθουν να αναλάβουν συγκοινωνιακό έργο. Αυτό θα γίνει μόνο με χρήματα του ελληνικού λαού. Γι' αυτό έχουμε και τις θέσεις που εκφράσαμε προηγουμένως.